Γεια σας, καλώς ήρθατε στο κανάλι μου. Πάμε σήμερα να φτιάξουμε ψωμάκι με αλεύρι ολικής άλεσης. Μου έχετε ζητήσει πάρα πολύ, θα σας δείξω, γίνεται πεντανόστιμο. Μην ξεχνάτε να κάνετε κοινοποίηση στα βίντεο μου, να κάνετε γραφούλα στο κανάλι μου. Οτιδήποτε χρειάζεστε μπορείτε να έρθετε στην ομάδα μας Μαγειρικές Απολαύσεις στο Facebook, να κάνετε ένα σχόλιο κάτω να μου πείτε από ποια περιοχή με βλέπετε και τώρα πάμε να σας δείξω τη συνέχεια, την εκτέλεση και τα υλικά. Σε ένα μπολ θα βάλουμε μία κούπα αλεύρι για όλες τις χρήσεις. Έτσι, είναι 125 γραμμάρια. Έπεσε και λίγο μέσα. Θα βάλουμε 3 φακελάκια μαγιά, 20 γραμμάρια. Ένα κουταλάκι του γλυκού ζάχαρη. Θα ανακατέψουμε. Αυτό το κάνουμε για να φουσκώσει το ψωμί μας ωραία και για να ενεργοποιηθεί καλύτερα η μαγιά. Εντάξει. Σε ένα άλλο μπολ θα βάλουμε 1 κιλό αλεύρι ολικής άλεσης. Και παρότι δεν λέω μάρκα, σήμερα θα σας πω είναι μήλι Αγίου Γεωργίου. 20 γραμμάρια αλάτι ή μία μισή κουταλιά περίπου της σούπας, 50 γραμμάρια ελαιόλαδο ή 7 κουταλιές της σούπας, 750 γραμμάρια νερό ή 3 φλιτζάνια, το μείγμα μας με το αλεύρι για όλες τις χρήσεις και ανακατεύουμε. Είναι πανεύκολη συνταγή, θα σας βγει πεντανόστιμο, έτσι. Ανακατεύουμε καλά μέχρι να ενσωματωθούν τα υλικά μας. Έτσι, έχουμε μία ζύμη η οποία είναι λίγο σφιχτή. Εννοείται ότι όσες κυρίες έχετε μίξερ μπορείτε να το κάνετε και στο μίξερ. Έτσι, δεν υπάρχει λόγος τώρα να κάθεστε να παιδεύεστε, εφόσον έχετε. Εάν δεν έχετε. Λοιπόν, είμαστε έτοιμοι. Εντάξει, θα το σκεπάσουμε με μία πετσετούλα και θα το αφήσουμε τουλάχιστον για μία ώρα. Λοιπόν, το ψωμάκι μας είναι έτοιμο. Εμένα έκανε μισή ώρα. Να ξέρετε ότι η μαγιά δεν έχει χρόνο, έτσι. Μπορεί σε μισή ώρα να έχετε αυτό το αποτέλεσμα, αλλά μπορεί το ίδιο αποτέλεσμα να το έχετε και σε μία ώρα. Αν δείτε ότι δεν φουσκώνει σε πάνω από μία ώρα, κάτι δεν πάει καλά. Εντάξει, λοιπόν, έχουμε ανάψει το φούρνο μας 220 βαθμούς αντιστάσεις. Θα βάλουμε τη γάστρα μας, θα αφήσουμε τη γάστρα μας να κάψει καλά και εμείς θα ξεφουσκώσουμε. Θα δώσουμε ωραίο σχήμα. Κλείνουμε καλά εδώ. Θα πάρουμε μία λαδόκολλα. Θα βάλουμε το ζυμάρι. Το ζυμαράκι μας είναι έτοιμο, θα το αφήσετε να ξεκουραστεί μέχρι να ζεσταθεί καλά η γάστρα μας, να σβήσει το λαμπάκι δηλαδή, εντάξει, και θα συνεχίσουμε σε λιγάκι. Λοιπόν, η γάστρα μας είναι έτοιμη, θα πάρουμε το ψωμάκι μας, θα το βάλουμε μέσα, έτσι. Τη λαδόκολλα τη βάζουμε για πολλούς λόγους, καταρχήν για να μπορούμε να δουλεύουμε το ψωμί μας και την γάστρα, εντάξει. Και ένας άλλος λόγος είναι θέμα καθαριότητας. Λοιπόν, ψεκάζουμε με νερό.
Εάν θέλετε να σας κολλήσει από πάνω ό,τι βάλετε, μπορείτε να βάλετε λίγο μελάκι, λίγη ζάχαρη. Έτσι, ψεκάζετε πολύ καλά με νερό, να βραχεί καλά, για να μπορέσουμε να το δουλέψουμε. Θα βάλω λίγο ηλιόσπορο. Αυτά όλα είναι προαιρετικά, έτσι, αν θέλετε τα κάνετε. Και λίγες νυφάδες βρώμης. Γιατί όπως έχουμε πει πολλές φορές, πρώτα χορταίνει το μάτι, με ένα ξηραφάκι θα του κάνετε ένα ωραίο χαμόγελο. Λοιπόν, το ψωμάκι μας είναι έτοιμο. Θα βάλουμε το καπάκι μας. Θα ψήσουμε 35 λεπτά σκεπασμένο καπάκι και μετά τα 35 λεπτά θα σας δείξω. Λοιπόν, επειδή θα σας το λέω και δεν θα το πιστεύετε, το ψωμάκι έχει σηκώσει τη γάστρα. Το καπάκι της γάστρας. Τι κάνουμε? Βγάζουμε το καπάκι. Συνεχίζουμε το ψήσιμο για άλλα 30 λεπτά στους 170 βαθμούς πλέον. Το ψωμάκι μας είναι έτοιμο. Θα το αφήσετε να κρυώσει. Ακούστε. Να το φτιάξετε όλοι και όλες. Μην ξεχνάτε να κάνετε κοινοποίησεις στα βίντεο μου, να κάνετε εγγραφούλα στο κανάλι μου. Οτιδήποτε χρειάζεστε μπορείτε να έρθετε στην ομάδα μας Μαγειρικές Απολαύσεις στο Facebook και εμείς θα τα ξαναπούμε πάλι με ένα επόμενο βίντεο. Γεια και χαρά σας!